Δεν πρόκειται για συνηθισμένες εμπορευματικές πτήσεις. Μέσα στον καπνό του πολέμου μεταξύ Ισραήλ και Ιράν, 3 αθόρυβα Boeing 747 διέσχισαν τον ουρανό της Κεντρικής Ασίας με προορισμό το άγνωστο. Αναχωρώντας διαδοχικά από κινεζικά αεροδρόμια, περνώντας πάνω από Καζακστάν, Ουσμπεκιστάν και Τουρκμενιστάν, τα αεροσκάφη εξαφανίστηκαν από τα ραντάρ λίγο πριν εισέλθουν στον Ιρανικό εναέριο χώρο. Κι όμως τα επίσημα έγγραφα πτήσης δήλωναν Λουξεμβούργο ως προορισμό, μια διαδρομή που ποτέ δεν έγινε. Το ερώτημα που πλέον απασχολεί στρατηγικούς αναλυτές και δυτικές υπηρεσίες ασφαλείας, τι μετέφεραν τα κινέζικα αεροσκάφη. Καθώς οι ανακριτές ερευνούν τα μοτίβα των πτήσεων, οι υποψίες για μυστικά φορτία αρχίζουν να φουντώνουν. Η συζήτηση γίνεται ολοένα και πιο έντονη, με τις πιθανές στρατηγικές συνέπειες να επισημαίνονται από τους εμπειρογνώμονες. Η ερώτηση που όλοι αναρωτιούνται είναι αν αυτές οι πτήσεις ήταν απλώς εμπορικές ή είχαν βαθύτερους στρατηγικούς σκοπούς. Οι εξελίξεις γύρω από αυτές τις πτήσεις προκαλούν ανησυχία και πολιτική αστάθεια στην περιοχή, καθώς οι χώρες προσπαθούν να κατανοήσουν την κατάσταση.